Είναι πλούσια πάρα πολύ, έχει ξανθά μαλλιά πάρα πολλά και αντιλαμβάνεται τον κόσμο με ένα τελείως δικό της τρόπο. Για την τάλια του παραπέντε τα χρήματα ήταν απλώς μοβ και κίτρινα. Και νομίζω ότι ο κόσμος μας θα ήταν πολύ καλύτερος αν το πιστεύαμε όλοι αυτό. Στο νούμερο 2, Σμαράγδα Καρύδη, Ντάλια στο παραπέντε. Yes! Ορίστε. Τρελήσε, τι είναι αυτό, ψηλά. Ψηλά λέω, ψηλά. Μεταχειρισμένο είναι. Ναι. Το πάλεψα και για καινούργια, αλλά δεν... Μπράβο, μπράβο, πάρα πολύ ωραίο με γεια. Τι κάνεις, Μαρή? Αυτή μου το είπε, είναι λέει έθιμο. Μέσα στα μάξι, Χριστιανή, μου όχι που να είναι. Άμα αν ήμασταν τώρα στο χωριό, στο κοτέτσι θα σε κλείδωμε. Τι είναι κοτέτσι? Εκεί που βάζουν τα κοτόπουλα. Α, κουζίνα το λένε. Όχι, τα μαγειρεμένα, Μαρή. Εδώ στον δρόμο που ερχόμασταν, κάτι μεγάλα άσπρα σκυλιά με πολύ μαλλί που ανέβαιναν στο βουνό όλα μαζί. Πρόβατα. Στο νούμερο 2 βρίσκεται το μοναδικό πρόγραμμα που παίχτηκε καλοκαίρι και ωστόσο βρίσκεται στην 20η. Στις 18 Ιουνίου του 2007 περίπου 3 εκατομμύρια τηλεθεατές ένα όμορφο καλοκαιρινό βράδυ έμειναν σπίτι για να δούνε το φινάλε της κομικής σειράς στο παραπέντε. Το 31,3% των Ελλήνων, ποσοστό 66% των ανοιχτών τηλεοράσεων. Ρεκόρ δεκαετίας για το Μέγκα. Μια ασυνήθιστη σειρά που μίλησε για τη δικαιοσύνη, τη φιλία και τη νίκη του καλού απέναντι στο κακό. Στο νούμερο 2. Η ιστορία όμως αυτή αρχίζει για μας το 2005. Την ημέρα που δολοφονήθηκε ο κύριος Ευάγγελος Σταυριανίδης. Δεν είναι κύριος. Τι είναι, κυρία? Το πεθαμένο δεν το λες κύριο, είναι λάθος. Να θα πάρουμε ένα παιδί από το Μαλάουι. Και ο Μαλάουις θα σας το δώσει? Κράτησα την υπόσχεσή μου. Έμεινα μέχρι το τέλος. Μείνε μια νύχτα μόνο και φεύγεις αύριο. Βάλε να δούμε μια ταινία μαζί. Καλύτερα εσύ, γιαγιά, το ξέρεις, δροσερό είναι το χέρι σου. Αυτό κάνουμε λοιπόν εδώ. Διορθώνουμε τα λάθη. Επουλώνουμε πληγές. Χαμαλίκι. Αμαλία. Καλά είσαι? Μια χαρά είμαι, Αμαλία. Πέθανε η γιαγιά και κληρονόμησα. Ένα σπίτι, ένα εξοχικό και 3 στρέμματα καπνά στο διδημότικο. Αυτό θα ήθελε και εκείνη. Το ήθελε, δεν το ήθελε, τώρα τα πήρα. Τις τελευταίες μέρες κάτι έχω στο κεφάλι μου. Μυαλό δεν είναι. Το ξέρω. Νομίζω ότι είναι απολύτως σαφές ποιος βρίσκεται στο νούμερο 7. Ένας από τους νεότερους και πολύ ταλαντούχους κομικούς ηθοποιούς. Ο Αργύρης Αγγέλου, ο Σφώτης, υπήρξε το οργανωτικό μυαλό της πεντάδας του παραπέντε. Αυτό σκεφτόταν, εμείς εκτελούσαμε και εσείς τον αγαπήσατε και τον ψηφίσατε στο νούμερο 7. Είναι το σύντομο δελτίο ειδήσεων του τηλεόραση. Σήμερα ημέρα, παζάρια φωνές, μουσική στον αέρα, τα κορμιά μηχανές, στην καρδιά μου διατρίδα. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Πρώτα που είναι το οφθαλμολογικό. Από νυχτικές τι έχετε? Τι κάνεις? Τίποτα. Είμαστε πολύ ψηλά τώρα πια, κυρίες και κύριοι. Βρισκόμαστε στο νούμερο 4. Αλλά δυστυχώς το νούμερο 4 δεν μπορώ να σας πω ποιος είναι. Δεν θα σας πω ποιος είναι. Όχι, ούτε του παπά θα το πω. Θα πάμε να δούμε αμέσως το βίντεο. Τι είναι αυτή η κομμένα σου? Τι είναι αυτός? Ποιος είναι? Yo soy José Antonio Marcelino Gutiérrez de Rincón. Για περιμένουμε το σχολείο. Λέξιλος και ξανά. Τώρα κι εγώ μας τρέχετε το Ίκα. Το Ίκα. Πιάστε, δεν έχω αίσθημα. Εδώ. Προδοσία. Πορδοσία. Προδοσία. Πορδοσία. Άμα θες και καθάρισμα, θα δίνεις κι άλλα λεφτά. Όχι ποδάρο δεκάρες, θέλω άξιση. Porque στα ισπανικά καπότε είναι το σκούφος και μου τον λένε χθες και λέω τι σκούφο να βάλω με τέτοια σέστη. Αυτό είναι άνω ποταμών. Αν είναι δυνατόν, δηλαδή που ζούμε στο μεσαίωνα. Ήμουνα τόσο σίγουρος για τον εαυτό μου, τόσο βέβαιος ότι θα περάσει το δικό μου. Εγώ, αγάπη μου, στο κανάλι δεν πηγαίνω. Είχα πυγμή. Μπράβο!
Πώς και έτσι? Θα κάτσω εγώ στο σπίτι μου με τα ρούχα μου και στο κανάλι, εάν θέλετε, μπορείτε να πάτε εσείς. Στο νούμερο 15 βρίσκεται... τώρα δεν το λες ατάκα αυτό, δεν είναι ατάκα. Στο νούμερο 15 βρίσκεται ένα φωνήεν. Εμφανίστηκε για πρώτη φορά στο 7ο επεισόδιο του Παραπέντε. Και θυμάμαι ότι όταν η Ελισάβετ Κωνσταντινίδου πήρε στα χέρια της το κείμενο, νόμισε ότι έγινε κάποιο λάθος στο κομπιούτερ. Ότι πάτησε εγώ κατά λάθος πολλές φορές το γιώτα. Της εξήγησα όμως τι είναι, το κατάλαβε πολύ καλά και έκτοτε έγινε το σήμα κατά τεθέν της ζουμπουλίας. Κάθε φορά που κάτι πήγαινε στραβά, ακουγόταν ένα «Ι» στο νούμερο 15. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Δυο φωτογραφίες θα θέλαμε. Για διαβατήριο? Για πλαστές ταυτότητες. Ο Χαράλαμπος, κάτε πώς δεν τον είδατε. Ξανάρθε. Ποιες είναι οι κυρίες? Είναι δύο φίλες μου λεσβείες. Αδέρφια μου. Τους είδες! Εσείς πώς λέγεστε κυρία μου? Η κυρία γιατί λιπαθύμησε? Είναι το χόμπι της, έτσι κάνει και... Καλησπέρα. Ρούλα είμαι και πάλι. Ούτε ξέρω πόσο χρόνο έχω πάει τώρα πια. Έχω συχαθεί την ώρα και τη στιγμή που αποφάσισα να μπω στο bootcamp. Αλλά ή στο bootcamp θα μπω ή σε μοναστήρι. Έξω ζωή για μένα δεν υπάρχει. Τη συχάθηκα τη νύχτα. Πιστεύω ότι βρήκα ένα τραγούδι που ταιριάζει στη φωνή μου. Το αγαπώ πολύ και εσείς το αγαπήσατε. Το στείλετε στο νούμερο 3. Πάμε! Στον ύπνο μου το είδα, κρατούσα πιστόλι και δίπλα μου περνούσανε κλέφτες πολλοί. Και μες στην καταιγίδα και μέσα στο χιόνι εγώ πυροβολούσα και έκανα τι? Σκι. Κι ήμουν άγγελος του Τσάρλι, του Τσάρλι, του Τσάρλι. Στις μπότες μου φορούσα πυρούνια χρυσά. Κι ήμουν άγγελος του Τσάρλι, του Τσάρλι, του Τσάρλι. Τους κλέφτες κυνηγούσα μες στα βουνά. Στον ύπνο μου το είδα, κρατούσα πιστόλι και δίπλα μου περνούσανε κλέφτες πολλοί. Και μες στην καταιγίδα και μέσα στο χιόνι εγώ πυροβολούσα και έκανα σκι. Κι ήμουν άγγελος του Τσάρλι, του Τσάρλι, του Τσάρλι. Τις μπότες μου φορούσα σπυρούνια χρυσά. Κι ήμουν άγγελος του Τσάρλι, του Τσάρλι, του Τσάρλι. Τους κλέφτες κυνηγούσα μες στα βουνά. Και φτάσαμε στο νούμερο 1. Και τι λέμε τώρα? Λοιπόν, όταν ξεκίνησα να κάνω τηλεόραση, το όνειρό μου ήταν να γράψω μια σειρά που να μαζέψει τον κόσμο στα σπίτια και να τη βλέπουν όλοι μαζί, παρέες, και ταυτόχρονα να είναι και μια σειρά που να κάνει τους ανθρώπους που είναι μόνοι τους να αισθάνονται λιγότερο μόνοι τους. Σας ευχαριστώ πολύ που κάνετε το όνειρό μου πραγματικότητα. Ευχαριστώ πολύ όλους τους ανθρώπους που δούλεψαν σε αυτή τη σειρά. Στο νούμερο 1, στο Παραπέντε. Καταρχήν, τι δουλειά έχεις να έρθεις μαζί μας? Για να μην ψωνίζετε ό,τι να είναι. Ναι, δεν ξέρω μη τι χρειάζεται ένα νοικοκυριό, θα μας πεις εσύ. Τι είναι αυτό, Θεοπούλα? Κάρβουνο. Αναστενάριστα θα γίνεις? Καλό είναι να υπάρχει λίγο κάρβουνο στο σπίτι. Αυτό δεν είναι για σπίτι, αυτό είναι για τρένο. Είναι θεραπεία. Τι έγινε, Μάρη? Νομίζω ότι κλειστήκαμε. Κλείστηκα κι εγώ. Χθες κράτησε περισσότερο. Έτσι είναι τα ζευγάρια. Κάθε πέρσι και καλύτερα. Δεν έπρεπε να τους πιάσουμε τους ανθρώπους, να τους πούμε να σβήνουν τη λάμπα γιατί φαίνονται. Και αύριο τι θα δούμε, DVD? Γεια σας. Κουκλάκι είσαι, Οπότε να πω, αγόρι μου, να μην με παίρνεις στο σπίτι, στο κινητό να με παίρνεις, εντάξει? Γιαγιά! Βίντεο κλείσει.